Θα σας παρακαλέσω να δικαιούγατε τις ερωτήσεις. Θα σας παρακαλέσω όμως ερωτήσεις, οι οποίες άπτονται νομικών θεμάτων, τα οποία θα καταθέσω στον Γενικό Εισαγγελέα, δεν θα τις απαντήσω. Θα σας παρακαλέσω να το σεβαστείτε. Να ξέρετε ότι τον αγώνα που ξεκινώ σήμερα θα το συνεχίσω. Δεν θα σκευαστεί στις 3 μέρες, όπως είχαν πει κάποιοι θα σκευαστεί. Μάλιστα. Υπάρχουν τα στοιχεία. Είναι νομικά. Μπορεί να μας πεις ποια στοιχεία ακριβώς. Αντιλαμβάνεστε ότι πρέπει να γίνει κατάθεση, πρέπει να καταστώ από την Γενική Εισαγγελία, από την νομική υπηρεσία και είμαι στη διάθεση. Είπα ξεκάθαρα. Για να λέω ότι είμαι ξεκάθαρα στη διάθεση του στο έργο. Θα δώσω στον χρόνο. Δεν με καλέσει να πάω τον όλο. Το 2012, όταν κατάλαβα αρκετά πράγματα, ήμουν πολύ αδύνατος. Δεν είναι το αδύνατο.